περάσατε. Καλημέρα, καλώς ορίσατε. Σπούδασα μουσική στο Πανεπιστήμιο του East Anglia στο Norwich στην Αγγλία. Από το 1992 μέχρι σήμερα, 31 χρόνια και εργάζομαι εργαστικά σε όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης, ως απλή καθηγήτρια, ως βοηθός διευθύντρια Α, τώρα διευθύντρια. Επίσης εργάστηκα με απόσπαση για το θέμα της ενεργού πολιτότητας, της δημοκρατικότητας στο σχολείο. Αναπτύξαμε διάφορα προγράμματα στο παιδαγωγικό. Όλα τα παιδιά πρέπει να έχουν επιλογές. Πόσο μάλλον κάποια παιδιά τα οποία τους δυσκολεύει η γλώσσα. Όταν έναν παιδί του δώσεις, είναι τυχαίο που λέμε ότι έχουμε πολλαπλές νοημοσύνες. Όλα τα πράγματα είναι μόνο στο χαρτί, είναι ωραία λόγια. Εν πραγματικότητα, ο κάθε άνθρωπος έχει πολλά ταλέντα μέσα του και διαφορετικά. Γι' αυτό πρέπει να διούμε στους μαθητές επιλογές. Ευχαριστούμε τα παιδιά του τον κύριο Παύλο. Όποτε είσαστε έτοιμοι. Κάνουμε το σχολείο πιο ελκυστικό στον μαθητή μέσα από τις πολλές και διαφορετικές δραστηριότητες. Δεν είναι μόνο η μουσική λοιπόν. Εγώ είμαι πολλά υπέρ στο ότι ένα σχολείο πρέπει να δίνει στους μαθητές πολλές διαφορετικές εμπειρίες. Άρα το να διοργανώνεις μουσικές δραστηριότητες, χορευτικές δραστηριότητες, θεατρικές δραστηριότητες, το να επισκεφτούν είτε περιβαλλοντικά, είτε μουσιακά, είτε οτιδήποτε τους δώσει μια εμπειρία την οποία μπορούν να πάρουν και να αξιοποιήσουν στο μέλλον, μεγάλης βαρύτητας για μένα. Και τούτον, επίσης, όπως σας είπα, βοηθάει στο καλό κλίμα του σχολείου. Τα παιδιά μαθαίνουν να αγαπούν το σχολείο τους, έρχονται με ευχαρίστηση στο σχολείο, δηλαδή ξέρουν ότι κάτι πρόκειται καινούριο να γίνει ή να ακούσουμε ή να μάθουμε ή να δούμε. Επίσης είναι ένα κίνητρο, δηλαδή όταν τους το φέρεις ότι το σχολείο προσπαθεί για σένα, εσύ πρέπει να προσπαθείς πίσω για το σχολείο. Πριν από εδώ ήμουν στο Γυμνάσιο Λιβαδιό, που εξίσου ήταν ένα πολυπολιτισμικό σχολείο, βεβαίως με διαφορετική ποικιλία, να το πω έτσι, μεταναστών. Εδώ έχουμε περισσότερο μουσουλμάνους, Σύριους. Εκεί είχαμε πολλούς οι οποίοι ήταν Ρωμά
Είχαμε παιδιά που ήταν από τις βάσεις, λόγω της δεκαετίας που εμπολτά, καθώς και πάρα πολλούς Ρουμάνους, Βούλγαρους κλπ. Θρησκευτικές. Νομίζω έχουμε 8 ή 9 με 19 ή 20 διαφορετικές εθνότητες. Κρατήσουν οι χώροι και τα δρουμαλιώτικα στεκιά υπαρχιώτικα βρε, ώσπου η σύναξη σε αυτή σαν χωριό αυτόνομο να ξεδιπλωθεί. Εβδομάδα πολυπολιτισμικότητας που τους ζητούμε να παρουσιάσουν ήδη τη χώρα τους. Όμως, όπως και επίσης στις γιορτές μας, ενθαρρύνουμε παραπάνω, για να είμαι ειλικρινής, τους μετανάστες της προηγούμενης φουρνιάς μετανάστων. Δηλαδή, θέλω να σας πω κάτι. Η χώρα μας δεν είναι η πρώτη φορά που δέχεται μετανάστες. Ήδη είχαμε μια πρώτη επαφή με το είδος μετανάστευσης, όταν δεχτήκαμε την πρώτη μεγάλη κύμα μεταναστών, όταν είχαμε τους ομοεθνείς, όπως τους έλεγαμε, ήταν οι Ρωσοπόντοι, οι Βουλγαροί, οι Ρουμάνοι, που ήταν το πρώτο κύμα. Αυτό το κύμα το είχαμε καλωσορίσει, ίσως μπορώ να πω και το ενθαρρύναμε. Δηλαδή είχαμε μια ανάγκη να αυξήσουμε σε εισαγωγικά τον πληθυσμό μας, λόγω του ότι μειώνονταν οι γεννήσεις και στην άλλη πλευρά αυξάνεται ο πληθυσμός. Και λόγω των ποσοστώσεων που υπάρχουν στις συνομιλίες και όλα αυτά, δεν είμαι πολιτικός, δεν τα ξέρω τόσο καλά, αλλά υπήρχε μια τάση τέλος πάντων τότε και δεχτήκαμε το πρώτο κύμα μεταναστών, το οποίο αφομοιώθηκε. Μπορώ να πω σε πολλά μεγάλο βαθμό. Αυτά τα παιδιά όμως κράτησαν αρκετά από τα χαρακτηριστικά τους. Πρέπει να στο σχολείο μας. Έχουμε πάρα πολλούς οι οποίοι είναι πόντοι και υπάρχουν και ποντιακοί σύνδεσμοι στην περιοχή, σύλλογοι στην περιοχή. Και κρατούν τους χορούς τους, τους ποντιακούς, τους οποίους παρουσιάζουμε εδώ στο σχολείο με μεγάλη χαρά. Η αλήθεια δεν τους δίνουμε μεγάλη για να κρατήσουν που μέσα στο σχολείο είναι επίσημα τον πολιτισμό τους. Όχι, είναι κάτι που κάνουν από μόνοι τους. Έτσι αλλιώς δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε, διότι τούτο είναι ένα ελληνικό χριστιανικό σχολείο. Το Σύνταγμα και οι κανονισμοί και η λειτουργία των σχολείων δημόσιας εκπαίδευσης είναι τέτοια που βασισμένη πάνω σε συγκεκριμένα θέματα που έχουν να κάνουν με τη θρησκεία, τον πολιτισμό, τη γλώσσα, την ιστορία. Άρα δεν μπορείς να ξεφύγεις. Έκαναμε κάποιες εισηγήσεις ως διευθυντές για να δημιουργηθούν σχολεία, όπως υπάρχει το αρμένικο σχολείο, να υπάρχει το αντίστοιχο συριακό, αραβικό κλπ. Αλλά πάλι στο Σύνταγμα μας προνοείται ποσοστό αριθμού πληθυσμού που να επιτρέπει τη δημιουργία σχολείων των μειονοτήτων, όπως λέμε. Αλλά ακόμα και σε αυτή την περίπτωση, οι Μαρονίτες δεν έχουν δικό τους σχολείο. Βέβαια, να μου πείτε, οι Μαρονίτες μπορεί να μην τους ενδιαφέρει να διατηρήσουν τόσο πολλά τη γλώσσα τους. Γι' αυτόν τον λόγο βλέπετε ότι η πραγματική μαρονιτική γλώσσα φθήνει, σχεδόν εχάθηκε. Σε αντίθεση με τους Αρμένους, οι οποίοι τη διατηρούν. Το σχολείο είναι μεγάλη υπόθεση για μια κοινότητα. Όμως, δίνοντας αυτά τα δικαιώματα σε μια κοινότητα, αποκτούν και άλλα πολλά δικαιώματα. Παραδείγματος χάρη αντιπροσώπευση στη Βουλή. Νομίζω είμαστε πολλά νωρίς ακόμα για να συζητούμε το θέμα, διότι τούτον το νέο κύμα μεταναστών τώρα που καλούμαστε να το διαχειριστούμε πάρα πολλά νωρίς. Εγώ νομίζω πολλά σημαντικό η κυβέρνηση να σκεφτεί μπροστά και να μην θεωρεί αυτό το πρόβλημα ότι είναι ένα πρόβλημα το οποίο θα περάσει μόνο του. Δεν είναι κάτι το οποίο θα περάσει μόνο του. Πρέπει να σκεφτούμε σοβαρά πώς θα διαχειριστούμε τους ανθρώπους. Είμαι υπέρ του πλουραλισμού. Δηλαδή,
πιο όμορφο να έχεις ένα μπουκέτσο με λουλούδια που πολλά διαφορετικά χρώματα και πολλά διαφορετικά είδη, παρά να έχεις, ξέρω εγώ, 12 τα ίδια ακριβώς κόκκινα τριαντάφυλλα. Από πού είσαι? Βουλγαρία. Βουλγαρία. Εσύ? Σομάλια. Σομαλία. Εσύ? Είμαι από τη Γεωργία. Είμαι από την Αίγυπτο. Άννα Μαστρέγια. Από τη Ρωσία. Είμαι από την Ιταλία. Είμαι από τη Συρία. Είμαι από τη Συρία. Είμαι από τη Συρία. Γεια σας, είμαι από τη Γεωργία. Κατάγομαι το Ουσμπεκιστάν, από Τασκέντ. My name is Joe and I am from Liberia. Είμαι από τη Ρωσία. Είμαι από το Συρία. Είμαι από τη Συρία, Αναμισόρια. Ένας κανονισμός που υπάρχει και τον θέσαμε από την πρώτη ημέρα είναι ότι η τάξη δεν είναι και το σχολείο, δεν είναι χώρος μάχης, ούτε χώρος επίλυσης πολιτικών διαφορών. Γι' αυτό που τη μια οι συνάδελφοι δεν μπαίνουν σε καμιά συζήτηση που αφορά πολιτικά και ξεκαθαρίζουμε πάντα στους μαθητές ότι εδώ είμαστε για να διδάσκουμε όλους σωστά, ίσα, όλοι έχουμε δικαιώματα, όλοι σεβόμαστε ο ένας τον άλλον εξάρτητα της καταγωγής μας, σεβόμαστε ο ένας τον άλλον και προχωρούμε. Νιώθω τρομερή ευθύνη απέναντι στους γονείς, διότι ως γονιός και εγώ ξέρω ότι στέλνοντας τα παιδιά μου στο σχολείο, πρώτον και κύριο θέλω να τα παραλάβω πίσω καλά, ασφαλισμένα, θέλω να είναι ευτυχισμένα και θέλω να μάθουν όσο παραπάνω μπορούν. Εδώ είναι ένα σχολείο το οποίο έχει παιδιά από πάρα πολλές μονογονικές οικογένειες με πάρα πολλά κοινωνικά προβλήματα. Γι' αυτό και εδώ δεν είναι μόνο να τους εκπαιδεύσουμε και το όλα που είπαμε πριν, είναι για να τους ενισχύσουμε ψυχολογικά. Μπορεί να νιώθω άσχημα ή να είμαι απελπισμένη ή να λέω κουράστηκα και άμα έρθει ένα παιδί να με αγκαλιάσει που συμβαίνει, δόξα τω Θεώ, διά μου δύναμη για να συνεχίσω. Έτυχε μου να έρθει παιδάκι που τώρα είναι τρίτη τάξη, πέρσι, προς το τέλος της χρονιάς και είπε μου, κυρία, να με έφυγες ώσπου να φύγω εγώ. Ναι, και είπα τους υπόσχομαι να μείνω μέχρι να αποφοιτήσεις. Φέτος τελειώνει ο Κωνσταντίνος. Το μήνυμα της Ελληνικής Επανάστασης του 1821 είναι η αγωνιστικότητα και η ελπίδα για ένα καλύτερο αύριο, για μια ελεύθερη και πολιτισμένη πατρίδα. Το παράδειγμα σας εμπνέει. Γίνετε βίωμά μας και το ψυχικό σας μεγαλείο, οδηγός στις αποφάσεις μας.